αγαπώ το πόσο Έλα σιγά να κοιτήστε πόσο έρωτας με βρήκε στο δικό του σώμα. Ήρθε να προσέχω θα αναποδώσω και θα μας σκοτώσει ξαφνικά. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μας φίλοι, παιδιά κάθε ηλικίας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ήρθατε με την παρουσία σας. Ελπίζω ότι δεχόμαστε εν τέλει να καταφέραμε να σας κάνουμε να περάσετε καλά. Θα ήθελα πριν να αποχωρήσετε μία τελευταία χάρη. Να ενώσετε τα χέρια σας και να διοικητήσετε τη δύναμή σας, την αγάπη σας σε όλους αυτούς τους ανθρώπους μέσω του χειροκροτήματος που κοπίασαν τους ώστε να βγει αυτό που είναι ότι κανούσατε. Στον Νίκο Μίτσου να σας δώσει και να βγαίνει στον Μίτσου στο διάσημος Παντούζου. Στη βοήθειά του, Θοδωράκης, τον Ακόρη. Στη σηκώνα με τον φωτισμό είναι ο Αλέξης. Στις προβολές των δημιουργικών, ο Θανάσης. Στα κανόνια η Μαρία και ένα Μαρικάρι. Υπεύθυνος επιδροής του της σκηνής είναι ο Θωμάς Άκυλος. Το κορετσάκι ακριβώς από πίσω του σπίτι τραβάει με το μήτρο.